Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε Πέμπτη και Τρίτη να σας δίνουμε μια καινούργια ιδέα για ψήσιμο για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ζητούμενο, καλοί μας φίλοι, είναι αυτό, να μαζέψουμε την παρέα μας. Αλλά θα υπάρχουν και κάποιες μέρες, όπως αυτή η σημερινή, όπου θα έχουμε και έξτρα εκπομπές και θα μιλάμε για θέματα γενικότερα που αφορούν το ψήσιμο. Όπως σας έχουμε υποσχεθεί, θα ξεκινήσουμε εκπομπές με θέμα το ελληνικό χειροποίητο μαχαίρι και κατ' επέκταση για τα μαχαίρια που χρησιμοποιούμε εμείς, τα μαχαίρια του ψήστη θα έλεγα, ή τα μαχαίρια αν θέλετε που αγαπάμε. Μαζί μας είναι ο φίλος Σύφης, τον έχετε δει και σε άλλες εκπομπές. Καλώς ήρθες αγαπητέ. Καλώς σας βρήκα. Είναι ο μαχαιροποιός μας. Θα μας κάνει μια εισαγωγή για τα μαχαίρια, για το ελληνικό χειροποίητο μαχαίρι, και θα ήθελα κάτω στα σχόλια να γράψετε τι ακριβώς θα θέλατε να ρωτήσετε εδώ το Σύφη, ούτως ώστε να αποτελέσουν θέμα επόμενης εκπομπής. Σας ακούμε αγαπητέ, περιμένουμε να μάθουμε. Λοιπόν, σαν πρώτη φορά που μιλάμε για το μαχαίρι, θα μιλήσουμε για τα αρχικά του στάδια. Ναι. Και θα ξεκινήσουμε από τότε που κατασκευάστηκε το πρώτο μαχαίρι, το οποίο είναι πιο παλιό από τον άνθρωπο. Πιο παλιό από τον άνθρωπο. Πιο παλιό. Το πρώτο μαχαίρι δεν κατασκευάστηκε από άνθρωπο, αλλά από ανθρωποειδές. 2.600.000 χρόνια πριν. Ο σημερινός άνθρωπος έχει ηλικία 200.000 χρόνια. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν. Από πέτρα φαντάζομαι. Από πέτρα, ναι, από οψιδιανό και περιτόλιθο. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, το μαχαίρι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό αντικείμενο για την ανθρώπινη ζωή, το οποίο μας συντροφεύει σε όλη την πορεία της ύπαρξής μας, από τότε που πρωτοεμφανιστήκαμε στη γη μέχρι σήμερα. Τα μαχαίρια κατασκευάστηκαν από διάφορα υλικά ανά τους αιώνες. Ξεκινήσαμε από πέτρα, πήγαμε στο χαλκό, πήγαμε στο μπρούτζο, μετά σίδερο, μετά ατσάλινα, σήμερα και από ανοξίδωτο ατσάλι, και όχι μόνο αυτό, αλλά και σήμερα και από κεραμικό. Τα πιο καινούργια μαχαίρια είναι φτιαγμένα από κεραμικό. Τα οποία όμως δεν μπορούν να είναι θέμα χειροποίητες, ας πούμε. Δεν μπορεί να είναι χειροποίητα τα κεραμικά, όχι. Και τα οποία τα κεραμικά έχουν μόνο μια χρήση. Μόλις στομώσει, πετιέται και παίρνεις άλλο. Κατάλαβα. Εμείς, εφόσον ασχολούμαστε με τα χειροποίητα μαχαίρια, τα μαχαίρια δηλαδή που τα φτιάχνει άνθρωπος στο χέρι και όχι μηχανή, μπορούμε να πούμε ορισμένα πράγματα για αυτά. Ότι είναι πολύ πιο ποιοτικά σε σχέση με τα έτοιμα, τα βιομηχανικά που λέμε, τα παραγωγής, γιατί βάζουμε επιλεγμένα υλικά, τα κάνουμε όλα στο χέρι, και έχουν ιδιαίτερη προσωπικότητα και τεράστια ποικιλία, γιατί είναι φτιαγμένα όπως ακριβώς τα θέλει ο άνθρωπος που θα τα χρησιμοποιήσει. Όπως καλή ώρα, το αγαπημένο μου. Πήρε στο χέρι του το αγαπημένο μου μαχαίρι. Είναι ένα μαχαίρι το οποίο κάποτε το κράταγε στα χέρια του ο Λίσταρχος Γιαγκούλας. Είναι η αγαπημένη του Παρδάλα. Είναι ένα τυπικό βοσκομάχαιρο. Μπιτσάκ, όπως λέμε. Μπιτσάκ. Είναι ένα μπιτσάκ. Ναι. Το έχω τροποποιήσει ελαφρώς ως προς το μήκος. Ήταν πιο μακρύ του Γιαγκούλα το μαχαίρι. Λοιπόν, και το χρησιμοποιώ για να κάνω κοπές μεγάλων κομματιών κρέατος, να κόβω γύρω. Είναι ένα μαχαίρι δηλαδή που μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει ωραίο κράτημα. Τα σχέδια είναι όπως είναι του πρωτότυπου, το οποίο βρίσκεται στο Εγκληματολογικό Μουσείο Αθηνών. Λοιπόν, και Είναι ένα πολύ χρηστικό μαχαίρι. Ναι, για την ιστορία του, ας πούμε. Συγκεκριμένα τα μαχαίρια μπιτσάκ ναι. είναι τα παραδοσιακά μαχαίρια που ξεκινάνε να υπάρχουν από την Ουκρανία, περνάνε από τα Βαλκάνια και καταλήγουν μέχρι στη Συρία. Τα κρητικά, ας πούμε, μαχαίρια είναι μπιτσάκ. Ναι. Τα τριπολιτσότικα είναι μπιτσάκ. Τα αστερολαδίτικα είναι μπιτσάκ. Είναι μαχαίρια τα οποία είναι γενικής χρήσης, μπορεί να είναι βοσκομάχαιρα, μπορεί να είναι χασαπομάχαιρα τα πιο μεγάλα, μπορεί να είναι εκδοράς, μπορεί να είναι σφαγής, μπορεί να είναι αμυντικά ή επιθετικά όπλα, ναι. Όπως αυτό του Γιαγκούλα. Αυτό θα μπορούσε να έχει και τέτοια χρήση, ας πούμε. Αυτό είναι ένα όπλο. Εκτός από το να σφάζει προβατίνες, ναι. Δηλαδή. Βέβαια. Θα μπορούσε να κόψει και κεφάλια, όπως και έκανε. Είχε κόψει 52 κεφάλια νομίζω με αυτό το μαχαίρι. Ναι. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλά είδη μαχαιριών. Έτσι. Αυτό εδώ, παράδειγμα, είναι ένα μικρό μπιτσάκ. Αυτό είναι ένα μικρό μπιτσάκ, ένα κλασικό μεγέθους και σχηματός μπιτσάκ. Τι μαχίζουμε κρέας. Ναι. Μπορούμε να γδάρουμε. Είναι μητερό, ναι. Και το χρησιμοποιούσε ο Τσοπάνης για να
κάνει την αρχή στο γδάσιμο. Για να ξεκινάει το γδάσιμο, ναι. Έκδερνε Ναι. με αυτό, Ναι. έκοβε το κρέας, είναι ένας γενικής χρήσης μαχαίρι. Ναι. Λοιπόν, το άλλο αγαπημένο, μακεδονική κοπίδα. Αντίγραφο τη μακεδονική κοπίδα σε μικρογραφία και χωρίς το χειροφυλακτήρα. Ναι, είναι, Για να βολεύει για το μαχισμό. είναι δικιά μου τροποποίηση. Μαζί το σχεδιάσαμε με το Σύφη να είναι κατά αυτόν τον τρόπο. Η πραγματική μακεδονική κοπίδα έχει χειροφυλακτήρα για να μην μπορεί να φεύγει κατά την ώρα της μάχης. Και να χτυπάει κιόλας με αυτό. Και να χτυπάει με αυτό, ναι. Ήταν 50 5, περίπου. 60, 65. 55, 60, 65. Ναι, τόσο ήταν μεγάλο, μεγάλο. ναι. Ήταν όπλο του υπηκού κυρίως. Οπότε εφόσον να πάνω στο άλογο πρέπει να έχει μήκος για να χτυπάει από κάτω. Μπράβο. Και ήταν μόνο για να καταφέρνει χτυπήματα κατά αυτόν τον τρόπο. Δεν ήταν για να καρφώνει. Όχι, δεν κάρφωνε τόσο πολύ όσο τεμάχιζε σαν μπαλτάς. Αλλά ό,τι έβρισκε στο πέρασμα. Το κόβε στη μέση. Το κόβε στη μέση. Λοιπόν, εγώ ζήτησα λοιπόν από το Σύφη σε αυτό το μαχαίρι να μου κάνει κοφτερό αυτό το σημείο εδώ για να μπορώ να κατεβάζω τα κουντουσούβλια. Εδώ πέρα έχουμε άλλο ακόνισμα για να μπορούμε να σπάμε μικρά κόκαλα από κοτόπουλο, από μικρό αρνί κτλ. Και έτσι έχει δύο χρήσεις, και μπαλτά και μαχαιριού για να κατεβάζει πράγματα. Είναι μπροστόβαρο και έχει πολύ ωραία λαβή. Και αυτό αγαπημένο. Έχει σχέδιο πολιού, κεφάλι πολιού πίσω. Ναι, ναι. Εδώ. Είναι όλο φτιαγμένο στο χέρι, είναι 6 χιλιοστά. Πάχος η λάμα. Η λάμα καταλήγει σε κόψη που ξυρίζει. Και τέλος ένα κοινό μαχαίρι που το σχεδιάσαμε μαζί με το Σύφη. Είναι για να Φιλετάρι και να φιλετάρουμε, ναι. Και να κόβει. Είναι πολύ κοφτερό, πάρα πολύ κοφτερό Πάρα μαχαίρι πολύ αυτό. κοφτερό, λεπτό. Και πιθανόν να ακολουθήσουν και άλλα μαχαίρια που θα είναι για χρήση εδώ, για να βοηθάνε τον ψήστη. Υπάρχουν πάρα πολλά είδη μαχαιριών πια σήμερα. Να αναφέρω ορισμένα όπως τα κουζίνας που είναι πάρα πολύ δεδομένα, τα μαχαίρια bushcraft, τα οποία τα παίρνουμε στο δάσος ή στο βουνό, τα κυνηγετικά, τα στρατιωτικά, τα καταδυτικά, οι γδάρτες για μεγάλα ζώα και τα παραδοσιακά. Επίσης, ένας δείκτης του πόσο κατάλληλο είναι το μαχαίρι για τη δουλειά μας είναι η σκληρότητα του μετάλλου της λάμας. Ναι, πολύ σημαντικό. Ναι, οι σκληρότητες μετριώνται στην κλίμακα Rockwell C, στα ατσάλια των μαχαιριών. Μία τυπική σκληρότητα ενός καλής ποιότητας μαχαιριού είναι περίπου από 56 έως 60 βαθμούς Rockwell. Κάτω από 56, ας πούμε 54-52, μπορούμε να βρούμε κάποια κουζίνας, τα οποία πρέπει να είναι κάπως μαλακά για να κονίζονται πιο εύκολα, αλλά συνήθως κυρίως τα καλά μαχαίρια είναι 56 με 60. Τα δικά μας τα μαχαίρια τα βγάζουμε εμείς 60 με 62. Λίγο πιο σκληρά. Ανάλογα με το είδος της λάμας και Ναι. το ατσαλιού. Ναι, τα πάμε λίγο πιο πάνω για να είναι πιο δυνατά. Και είναι και μετρημένα κιόλας. Είναι και μετρημένα γιατί δεν θα δούμε και σκληρόμετρο βέβαια. Να πούμε και μερικά πράγματα για την νομοθεσία που ισχύει στην Ελλάδα όσον αφορά τα μαχαίρια. Ναι, Ακούμε κατά καιρούς ότι ένα μαχαίρι το οποίο είναι μια παλάμη ή 10 πόντους είναι νόμιμο και από εκεί πάνω όχι. Αυτό είναι ένας αστικός μύθος, δεν ισχύει. Τα μαχαίρια στην Ελλάδα είναι νόμιμα ή παράνομα ανάλογα με το τι χρήση θέλουμε να τους κάνουμε. Δηλαδή, ένα μαχαίρι που το έχεις για να πας στο κυνήγι ή στο ψάρεμά σου ή στο χωράφι σου είναι νόμιμο. Ένα μαχαίρι το οποίο το κυκλοφορεί μες στην Αθήνα είναι παράνομο. Γι' αυτό εμείς που τα κατασκευάζουμε και κάποια στιγμή θα χρειαστεί να τα κυκλοφορήσουμε πολλά μαζί, μια πολύ ασφαλής λύση είναι να τα τυλίγουμε σε πετσέτες και να τα δένουμε με σκηνή για να φαίνεται ότι τα έχουμε μόνο για μεταφορά. Τα έχουμε σε ειδικές θήκες. Ή σε ειδικές θήκες, ναι, ή να φαίνεται ότι δεν πρόκειται να τα χρησιμοποιήσουμε. Ναι. Ότι έχουμε για να μεταφέρουμε. Ένα μαχαίρι στην Ελλάδα δηλαδή είναι παράνομο όταν καταλάβει το όργανο που θα σε σταματήσει και θα σε ελέγξει ότι το θες για εγκληματική χρήση. Ναι. Δεν μπορεί να σε απογορέψει κανείς δικαστής να έχεις μαχαίρι, γιατί το μαχαίρι, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι απαραίτητο και ζωή εργαλείο. Αλλά εάν διαπιστώσει ο νομοθέτης ή το όργανο που θα σε σταματήσει να σου κάνει έλεγχο ότι το θες για εγκληματικό λόγο, εκεί είσαι παράνομος. Έτσι ακριβώς, ναι, κατάλαβα. Έτσι και εμείς τα μαχαίρια, ας πούμε, από εγκληματικά εργαλεία τα μετατρέψαμε σε εργαλεία Επιβίωσης, τροφής και δουλειάς. Και απόλαυσης. Να κόβουν κανένα γύρω. Έτσι. Λοιπόν, να περνάμε καλά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θα έχεις να πεις κάτι ακόμα περί νομοθεσίας και τέτοια. Έχω να πω μόνο περί νομοθεσίας ότι υπάρχουν κάποια είδη μαχαιριών τα οποία είναι παράνομα γιατί θεωρούνται όπλα, όπως τα δίκοπα, τα στιλέτα με λατήριο τα ιταλικά, τα μαχαίρια με σιδηρογροθιές, τα ξύφη, ξυφίδια, σπαθιά, λόγχες, ξυφολόγχες. Αυτά από την αρχή είναι παράνομα.
Αυτά Είναι όπλα και θέλουν ειδική άδεια. πρέπει να έχει ειδική άδεια. Ειδική για να άδεια, τα ναι. μεταφέρεις. Όλα τα υπόλοιπα, ό,τι είπαμε. Ισχύει. Κατάλαβα. Να ευχαριστήσουμε πολύ το φίλο μας εδώ, το Σύφη. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το Να μας είπαμε. γράψουν κάτω στα σχόλια οι φίλοι Ναι, ό,τι μας. θέλετε ό,τι απορία έχετε για τα μαχαίρια θα μας τα γράψετε και εμείς σε κάποια από τις επόμενες εκπομπές μας θα φροντίσουμε να απαντήσουμε. Ναι, γιατί θα είμαστε εδώ, θα έχει και συνέχεια το θέμα. Πολύ ωραία. Έτσι, τώρα Χαίρομαι γι' μιλήσαμε γενικά περί μαχαιριών. Ναι. Θα εμβαθύνουμε. Θα εμβαθύνουμε. Οπωσδήποτε. Και θα πούμε και πράγματα για την κατασκευή, το απόγευμα, στην πορεία, όλα αυτά τα πράγματα. Βεβαίως. Θα μιλήσουμε για τα μασκινά τσάλια. Έτσι. Λοιπόν, εγώ θα πω το κλασικό, καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα.